Λοιπόν, καλησπέρα. Ήρθαμε να δούμε το μελισσάκι που κάνουμε το πείραμα με τις τροφές του κατσαμπί. Εδώ είχαμε αφήσει γύρω στα 30 μελισσάκια, τα οποία τα κόψαμε τέλη Ιουνίου. Φάγανε όλη τη ξέρα, δεν πήγαν καθόλου καλά τα μελισσάκια, τα είχαμε παρατημένα λόγω δουλειών. Και για να δούμε τώρα, το κάναμε 2 ταΐσματα αυτό ανά 10 μέρες με τη τροφή και με το σουρόπι που βάζουμε τις βιταμίνες του κατσαμπί. Τα μελίσια ήταν εντελώς ξέρα και συνεχίζει η ξέρα. Αργήσαμε και το κάνουμε, έχουμε 24 Σεπτεμβρίου, στις 12 το είχαμε κάνει, έπρεπε πιο νωρίς. Έλα να δεις με το καπάκι, εδώ να δεις. Είχαμε βάλει σιρόπι, αλλά λόγω μεταφοράς τώρα δεν θα το ξαναταΐσουμε σιρόπι, θα βάλουμε απλά μόνο μία τροφή επάνω. Βλέπεις εδώ ότι φάγανε την τροφούλα μέσα τα μελισσάκια, πόσο ήρεμα είναι. Για να δούμε τι έχουν κάνει οι απογόνους, τι έχουν κρατήσει. Περίμενα λίγο να βάλω την μπούρκα μου, γιατί είναι και απόγευμα περασμένη η ώρα. Φέτος χρονιά ατελείωτα δύσκολη, ελάχιστες οι γύρες, τίποτα, ξέρα. Για να δούμε όμως πώς κρατήθηκαν αυτά τα μελίσια. Τα μελίσια αυτά για άλλα λίγο, δες το λίγο μαζί στο μελισσάκι, έτσι την πάνε κιόλας λίγο, να τα κατηνήσουμε. Τροφή έμεινε λίγο, στις 10 μέρες μας είπε ότι έπρεπε να τελειώνει το. Την άλλη φορά το είχαμε σφίξει κιόλας λίγο το μελισσάκι, αλλά λόγω ότι θα τα μεταφέρουμε τα μελίσια δεν θα δώσουμε σιροπάκι τώρα, αλλά για να δούμε σε τι φάση βρίσκονται αυτά τα άσπρα τα. Θα σου πω και αυτό θέλει σφίξιμο, τίναγμα και να το βγάλουμε και αυτό. Τελαράκι, ας ξεκινήσουμε μέσα. Για να δεις, ξεκινάει εδώ ο γόνος, κηρύκης καρφίτσα εδώ. Κάτσε να το δούμε και εδώ πέρα. Εδώ έχει γύρες. Κοίτα, απ' έξω έριξε. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνονται οι γόνοι. Κοίταξε τους, τι ωραίος γόνος έχει. Θα το συγκρίνουμε τώρα, θα τα βγάλουμε τα βιντεάκια όλα. Βλέπεις το μελισσάκι. Ένα πεσκαλό γόνο, αυτό είναι πολύ λίγο που έχει ρίξει από έξω. Κοίταξε πως άνοιξε το μελίσι γόνος. Αυτό έχει γίνει, είπαμε. Βλέπεις, κάτσε και τσιμπάνε. Είναι με 2 ταΐσματα, βάζαμε από 1,5 κιλό σιροπάκι. Κάναμε με τις οδηγίες του κ. Κατσαμπί. Και από μία τροφούλα βάλαμε την Bee Nectar, αυτή εδώ. Κοίταξε εδώ. Βλέπεις το μελίσι, πάρα πολύ ωραία. Κρατήθηκαν τα μελίσια, ρίξανε και γόνους που τα φοβόμουν ότι να μην τα χάσω, δηλαδή ήτανε. Κοίταξε και εδώ. Είχε αρχίσει το κρύο, είμαστε ορεινά. Βλέπεις τι ωραία κρατήθηκε το μελισσάκι. Δούμε και το τελευταίο. Για να δούμε το τελευταίο. Βλέπεις εδώ γύρες τα μελίσια. Αν και εδώ, επειδή έχουμε κρύο τώρα, τα μελίσια θα αρχίσουν να μαζεύονται για χειμώνα. Και εδώ, επειδή είμαστε ορεινά, 10 Οκτωβρίου σταματάνε. Πόσο έχουμε? Σε 10-15 μέρες. Βλέπεις τι ωραίους γόνους έχουν τα μελίσια. Να τα αφήσουμε τώρα αυτό, γιατί θα τα κατεβάσουμε τα μελίσια. Να μεταφέρουμε. Δεν είναι να κάτσουμε άλλο εδώ πέρα και γι' αυτό δεν θα βάλουμε σιροπάκι. Θα βάλουμε μία τροφή. Ακόμα.
καλό χειμώνα. Δηλαδή τα μελίσια αυτά, τα μισά θα ήταν για συνένωση. Βλέπετε τι ωραίους γόνους έχουν κάνει. Δεν την είχα ξαναδοκιμάσει την τροφή αυτή έτσι σε τέτοιο καιρό να ταΐσω, αλλά λόγω ότι φοβήθηκα και άκουσα τα λόγια του Κατσαμπή, είπα ας κάνουμε ένα πείραμα να δούμε πώς θα πάει. Και όντως είδαμε πόσο ωραία ανάπτυξη και τι ωραία κρατήθηκαν τα μελίσια. Κλείνουμε, να κάνουμε και τα άλλα και τα λέμε.